Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα φαγητό γεμάτο χρώματα και αρώματα. Είναι φανταστικό, έτσι και πεντανόστιμο. Θα φτιάξουμε λαχανικά με κουσκουσέ. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα βάλουμε ένα βαθύ τηγάνι στην εστία μας. Καταρχήν να σας πω ότι όποιο λαχανικό δεν σας αρέσει από αυτά που θα βάλω μπορείτε να μην το βάλετε καθόλου. Εντάξει, μπορείτε να το αφαιρέσετε, δεν αλλάζει η συνταγή. Γιατί μπορεί να είναι κάποια υλικά που δεν θα σας αρέσουν. Πάμε. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Βάζουμε ένα ποτηράκι του κρασιού ελαιόλαδο. Πολλά τα λαχανικά μας, γι' αυτό και μπαίνει λίγο παραπάνω λάδι από ό,τι πρέπει. Θα βάλουμε κρεμμύδι, ψιλοκομμένο, έτσι, 2 κρεμμύδια, 3-4 φρέσκα κρεμμυδάκια. Ανακατεύουμε 3 σκελίδες σκόρδο, 2-3 καρότα ψιλοκομμένα. Βάζετε τα με τη σειρά που σας δείχνω, γιατί κάποια ψήνονται πιο γρήγορα και κάποια πιο μετά, πιο αργά. Το καρότο παραδείγματος χάρη δεν ψήνεται εύκολα, δεν βράζει εύκολα. Το ίδιο και το κολοκύθι, 2 κολοκυθάκια. Αυτά θα βγάλουν τώρα υγρά και θα αρχίσουν σιγά σιγά να βράζουν, όχι μόνο να τσιγαρίζονται. Πιπεριές διάφορα χρώματα, έτσι, εγώ έχω βάλει και μία γλυκιά φλωρίνης. Κοιτάξτε χρώματα. Σε αυτό το σημείο θα αφήσετε 4 λεπτάκια ανακατεύοντας συχνά. Βλέπετε έχει αρχίσει και βγάζει υγρά και θα ξεκινήσουν τώρα να βράζουν συγχρόνως. Θα βάλουμε μία μελιτζάνα κομμένη σε κυβάκια. Γύρω στα 10 μανιτάρια. Και τώρα θα βάλουμε αλάτι, γιατί θα τα βοηθήσει να μαραθούν πιο γρήγορα. Μην βιαστείτε, αφήστε τα να βράσουν καλά. Υπολογίζω ότι 1 δεκάλεπτο είναι καλό για να μπορέσουν να βράσουν λίγο τα λαχανικά μας και να μην τα βρίσκετε την ώρα που τα τρώμε. Εντάξει, εκεί περίπου θα σας πάει. Άλλωστε μπορείτε να πάρετε ένα κομματάκι καρότο, γιατί το καρότο είναι αυτό το πιο δύσκολο, και να το δοκιμάσετε. Θα βάλουμε και 10 ντοματάκια. Κοιτάξτε χρώματα. Θα βάλουμε λίγη καπνιστή πάπρικα. Μία κουταλιά της σούπας ήταν η πάπρικα, έτσι. Μην μου βάλετε καυτερή, βάλτε ή καπνιστή ή γλυκιά. Πιπέρι. Αναλογίες σε πιπέρι δεν σας λέω ή σε αλάτι, γιατί είναι ανάλογα τα δικά σας τα γούστα. Άλλοι το θέλετε πολύ αλμυρό, άλλοι πολύ με πιο λίγο αλάτι, οπότε δεν θα σας πω. Ενδεικτικά αλάτι μπορείτε να βάλετε περίπου 1,5 κουταλάκι του γλυκού, έτσι, και μισό κουταλάκι του γλυκού πιπέρι, αλλά ενδεικτικά. Είδατε που έβγαλε υγρά? Λοιπόν, αφήνουμε να βράσουν καλά τα λαχανικά μας. Λίγα λεπτά μετά, κοιτάξτε πόσα υγρά έχει βγάλει, έτσι, θα τα αφήσετε να τα πιει όλα τα υγρά. Βάζουμε και μαϊντανό, έτσι, εγώ έβαλα λίγο, επειδή δεν είχα, έβαλα κατεψυγμένο, όμως είναι το ίδιο πράγμα. Ωραία. Συνεχίζουμε. Όταν ανακατεύετε και ακούτε αυτόν τον ήχο, σημαίνει ότι έχουν φύγει τα υγρά. Εντάξει. Και τι θα κάνουμε τώρα, θα ρίξουμε ένα φλιτζάνι γεμάτο
κουσκουσέ. Μην σας φαίνεται λίγο, είναι αρκετό για να φάει μία οικογένεια. Δεν θα βάλετε τίποτα άλλο για μισό λεπτό. Θα συνεχίσετε το ανακράτεμα. Και τώρα να σας πω και ένα άλλο μυστικό. Εάν έχετε πιτσιρίκια τα οποία δεν τρώνε λαχανικά, έτσι, και δεν θέλουν να τα βλέπουν, φορτοποιήστε τα λαχανικά, ρίξτε το μέσα και συνεχίστε τη διαδικασία όπως θα σας δείξω τώρα. Ρίχνουμε σάλτσα, εγώ έχω σπιτική. Περίπου 200 γραμμάρια είναι η σάλτσα που έβαλα. Και θα βάλουμε τώρα και 3 φλιτζάνια καυτό νερό. 1, 2, 3. Αυτή είναι η αναλογία ζυμαρικού ή ρυζιού με νερό. 1 φλιτζάνι με 3. Ανακατεύουμε καλά. Θα βράσετε όση ώρα λέει ο κατασκευαστής στο πίσω μέρος της συσκευασίας. Συνήθως είναι 7 με 8 λεπτά. Θα χαμηλώσετε τώρα τη φωτιά, έτσι, και θα το αφήσετε να σιγοβράσει. 3-4 λεπτά μετά, δεν το αφήνετε το φαγητό και να φύγετε, έτσι. Λόγω του ζυμαρικού ανακατεύετε συχνά, γιατί υπάρχει περίπτωση να σας κολλήσει στον πάτο. Κοιτάξτε πως αρχίζει και πίζει. Ωραία, μια χαρά πάμε. Το αφήνουμε να έρθει ο χρόνος να τελειώσει το βράσιμο του ζυμαρικού μας. 8 λεπτά μετά, κοιτάξτε πως έχει χυλώσει. Κλείνετε τη φωτιά σας. Ωραία. Θα σκεπάσετε και θα το αφήσετε ένα τεταρτάκι να φουσκώσει καλά το κουσκουσέ. Έτσι. Έτοιμο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!